Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου ΚΚ Πλεκτά. Σε αυτό εδώ το βιντεάκι θέλω να πλέξουμε μαζί αυτό εδώ το σκουφάκι γατούλα. Εδώ βλέπετε έχω και ένα λουλουδάκι σε ροζ χρώμα. Έχω φτιάξει ακόμα και ένα σε λευκό, δηλαδή εδώ με το ίδιο νηματάκι που έχω πλέξει. Θέλω εσείς στα σχόλια να μου γράψετε ποιο λουλουδάκι θα θέλατε να βάλω στο σκουφάκι. Το ροζ ή το άσπρο. Ποιο θα τέριαζε. Το άσπρο το βάζα κάπου εδώ. Εδώ το άσπρο. Εδώ είναι ένα νηματάκι το οποίο στη συνέχεια θα σας δείξω. Έχει αυτό εδώ το σχεδιάκι. Και το λουλουδάκι το έχω πλέξει με σκέτο. Μόνο με αυτό εδώ το νηματάκι. Ενώ το σκουφάκι εδώ προσθέτω κι άλλο νηματάκι. Δηλαδή το δείτε στην πορεία. Το ενώνω και πλέκω έτσι. Ενώ το λουλουδάκι το έχω πλέξει με σκέτο αυτό εδώ το νηματάκι. Οπότε θέλω στα σχόλια να μου γράψετε τι προτιμάτε εσείς. Το ροζ ή το λευκό. Ή αν και με τα δύο θα ήταν ωραίο. Εδώ επίσης αυτό το σκουφάκι έχω περάσει εδώ μέσα λαστιχάκι. Γιατί θα είναι λίγο χαλαρό το σκουφάκι πάνω στο κεφαλάκι για το οποίο το έχω φτιάξει. Τα αυτάκια τα προσθέτω μετά αφού πλέξω το σκουφάκι. Θα τα δείτε όλα στην πορεία, θα τα φτιάξουμε μαζί. Είναι εύκολο, δεν είναι τίποτα το δύσκολο. Επίσης, εσείς μπορείτε να πλέξετε το ίδιο σε άλλο χρώμα για να είναι για αγοράκια. Χωρίς βέβαια λουλουδάκια. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Να σας δείξω εγώ τι θα χρειαστούμε. Θα αρχίσω από τις βελόνες. Εδώ έχω αυτές εδώ τις κάλτσο βελόνες. Βλέπετε, είναι 3. Αυτό είναι το νούμερο 4. Και ένα διάρι. Εσείς τώρα αν δεν έχετε τεσάρι πάρτε τριάρι. Και αν βολεύεστε δεν χρειάζεται αυτή η μικρή βελόνα. Η βελόνα που θα κρύψουμε το νηματάκι μας, σαλιδάκι, εδώ για να μετράμε και βελόνες κυκλικές νούμερο 3,5. Εδώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ το νηματάκι. Από αυτήν εδώ την κούκλα παίρνω 2 νηματάκια, ένα βγάζω από μέσα και ένα απ' έξω. Και είναι, επειδή είναι τόσο λεπτό, παίρνω 2. Και αυτό εδώ το νηματάκι που το βρήκα μου άρεσε και είπα να το δοκιμάσω. Εσείς τώρα αν θέλετε μπορείτε να πλέξετε με ό,τι νηματάκι έχετε. Ας πούμε, έχω ακόμα αυτό το νηματάκι. Αυτό το νηματάκι θα το πλέκα με 4 εγώ. Εδώ πέρα, παρόλο που είναι τα 3 νηματάκια μαζί και είναι λεπτά, πάλι είναι βγαίνει πιο λεπτό το νηματάκι από ότι αυτό εδώ μόνο του. Γι' αυτό εδώ χρησιμοποιώ 3,5. Υπάρχει και άλλο νηματάκι που είναι πιο λεπτό από αυτό εδώ το νηματάκι. Μπορείτε με εκείνο με τριάρι να πλέξετε. Απλά θα δείτε με τις θηλιές. Εδώ εγώ νούμερο 3,5 βελόνες που χρησιμοποιώ κύκλικες. Έχω ρίξει στο συγκεκριμένο 86 θηλιές ή μία που έκανα την ένωση. Είναι για ένα κοριτσάκι 7 χρονών και είναι αδυνατούλα, οπότε θα της είναι και άνετο. Τώρα εσείς θα δείτε για πιο μεγάλο κεφαλάκι, θα κάνετε 90, 96 και πάει λέγοντας και αναλόγως τι νούμερο βελόνες χρησιμοποιείτε. Εδώ τι έχω κάνει, εδώ έχω πλέξει τώρα
Λαστιχάκι 4 εκατοστά, μπορείτε εσείς 3, 5 όσο θέλετε. Και 10 εκατοστά μόνο με την καλή. Λόγω ότι έχει αυτό εδώ το νηματάκι, δεν χρειάζεται πολλά. Εδώ έχω πλέξει λαστιχάκι, μία καλή, μία ανάποδη. Εσείς αν θέλετε μπορείτε 2 καλές, 2 ανάποδες. Έχω σφραγίσει την ακρούλα μου, έχω βιντεάκι πως σφραγίζω την ακρούλα μου. Έχω βιντεάκι πως πλέκω μία καλή, μία ανάποδη. Έχω βιντεάκι πως πλέκω και με την καλή. Έτσι. Έχω φτάσει στο σημείο που θέλω να ξεκινήσω τις μειώσεις. Έχω χωρίσει τώρα εδώ πέρα το σκουφάκι μου σε 4 μέρη. Το δικό μου το συγκεκριμένο έχω χωρίσει. Έχω μετρήσει 21 θηλιές. Έχω βάλει μαρκεράκι. Έχω μετρήσει 22 θηλιές. Έτσι. 21, 22, 21, 22. Και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε τις μειώσεις. Δηλαδή μέχρι αυτό το σημείο πλέξτε το μόνοι σας που μπορείτε άνετα. Και από εδώ και πέρα θα σας δείξω εγώ μόνο μία σειρά μειώσεις και οι υπόλοιπες επαναλαμβάνονται. Εδώ είναι η πρώτη θηλιά μετά το μαρκεράκι που ξεκινάμε. Τη πλέκουμε. Εδώ αυτές τις 2 θα τις πλέξουμε μαζί. Έτσι. Σας δείχνω τώρα εδώ που είναι η αρχή. Έτσι, γιατί από εδώ θα είναι αλλιώς η μείωση. Πάμε να πλέξουμε μέχρι το επόμενο μαρκεράκι. Αφήνω εδώ μια θηλιά και αυτές τις 2 θα κάνω μειώσεις. Πάμε να πλέξουμε και εδώ 3 θηλιές θα αφήσουμε. Εδώ βλέπετε άφησα 3 θηλιές. Είναι δηλαδή εδώ που κάναμε από αυτή τη μεριά. Τώρα αυτό που σας δείχνω θα το κάνουμε εδώ. Να το, εδώ. Πριν το μαρκεράκι είναι. Παίρνουμε τη μία, την περνάμε άπλεκη. Την επόμενη την μπλέκουμε. Και την άπλεκη την περνάμε από πάνω. Μπλέκουμε και αυτή τη θηλιά. Περνάμε το μαρκεράκι μας. Μπλέκουμε και αυτή τη θηλιά. Και εδώ, επόμενες 2 μαζί. Πλέκουμε πάλι μέχρι το επόμενο μαρκεράκι, αφήνουμε 3 θηλιές. Εδώ 3 θηλιές, είπαμε. Περνάμε άπλεκη, πλέκουμε και την άπλεκη την περνάμε από πάνω. Ξανά πλέκουμε και εδώ τα 2 μαζί. Και έτσι πάλι μέχρι εδώ το μαρκεράκι, 3 αφήνουμε. Εδώ τα 3 είπαμε. Περνάμε άπλεκη, πλέκουμε και την άπλεκη περνάμε από πάνω. Ξανά πλέκουμε. Πλέκουμε και εδώ τα 2 μαζί. Πλέκουμε μέχρι εδώ που είναι η αρχή μας. Εδώ πάλι. Περνάμε. Εδώ είναι η αρχή μας. Πλέκουμε. Περνάμε άπλεκη. Ξανά πλέκουμε. Και ήρθαμε εδώ στην αρχή μας. Εγώ δεν μπερδεύομαι γιατί έχω εδώ πέρα στην αρχή και εδώ το νηματάκι. Τι κάναμε τώρα? Κάναμε την πρώτη μας μείωση. Επόμενη σειρά θα είναι χωρίς καμιά αλλαγή, πλέκουμε όπως είναι, δηλαδή δεν κάνουμε μειώσεις. Τις μειώσεις θα κάνουμε ανασειρά, μια σειρά μειώσεις όπως σας έδειξα
και μια σειρά όπως πάει, χωρίς καμία μείωση. Και έτσι μέχρι να μας μείνουν στις βελόνες. Εμένα τώρα κάπου θα μείνει πιο πολύ, πιο λίγο, γιατί έχω χωρίσει 21 θήλιες, 22 θήλιες, οπότε δεν θα μου μείνουν ίδια σε κάθε απόσταση από μάρκερ σε μάρκερ. Δηλαδή κανονικά άμα ήταν ίδια θα μου έμεναν 2 σε κάθε μάρκερ, διάμεσα εδώ στα μάρκερ 2, 2, 4, 8 θηλιές θα μου έμεναν. Τώρα θα μου μείνουν λίγο παραπάνω, γιατί δεν το έχουμε χωρίσει σε ίσα μέρη. Οπότε από εδώ και πέρα μόνοι σας θα πλέξετε μέχρι να σας μείνουν στο σκουφάκι, στις βελόνες μάλλον, λίγες θηλιές, και εκεί θα πάμε να σας δείξω πώς θα το κλείσουμε. Θέλω να σας δείξω εδώ σε αυτό το σημείο που μου έχουν μείνει 4 θηλιές από μάρκερ σε μάρκερ, γιατί σε μία σειρά εκεί που είχα παραπάνω έκανα ξανά μειώσεις και άφησα εδώ 4. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο ήθελα να σας δείξω λίγο. Έτσι. Κάνω εδώ το magic loop για να μου είναι πιο εύκολο. Πλέκω πάλι την πρώτη θηλιά και εδώ πάλι τα πλέκω 2 μαζί. Και έτσι όλη τη σειρά. Εδώ είπαμε. Πλέκουμε πρώτη θηλιά, εδώ αυτές που είναι ενδιάμεσα μαζί. Και έτσι μέχρι να ξαναρθούμε εδώ στο πορτοκαλί μάρκερ. Εδώ ήρθαμε στο πορτοκαλί μάρκερ και εδώ τι μας έχουν μείνει? Έχουν μείνει από μάρκερ σε μάρκερ 3 θηλιές. Εδώ πέρα εγώ θα κλείσω το σκουφάκι μου, δεν θα συνεχίσω, δεν θα ξαναπλέξω μία κανονικά και μία ακόμη μείωση. Εδώ έτσι όπως είναι, εμένα μου είναι καλό και θα το κλείσω το σκουφάκι μου. Θα το κλείσω, το κλείσιμό μου σε κάθε σκουφάκι είναι σχεδόν το ίδιο, σας έχω δείξει. Άμα είναι κάτι που δεν σας έχω δείξει θα σας το δείξω. Αφήνω έτσι λίγο αρκετούτσικο νηματάκι, το κόβω εδώ. Περνάω στη βελόνα, έχω πάρα πολλά βιντεάκια που σας το δείχνω. Οπότε μην μεγαλώσουμε και αυτό το βιντεάκι. Περνάω τις θηλιές μου στη βελόνα. Αφήνω μάρκερ. Αυτό είναι. Πέρασα όλες τις θηλιές εδώ στη βελόνα και εδώ πάλι θα περάσω από εδώ μέσα λίγο ξανά από όλες τις θηλιές και θα σφίξω. Περάσω και από τις άλλες. Θα σφίξω τώρα εδώ δυνατά, θα το περάσω από μέσα και από μέσα θα το καλύψω. Τέλος. Κόβω το νηματάκι και είμαστε εντάξει. Λοιπόν, δείτε εδώ τι έχουμε φτιάξει. Εδώ είναι
το πίσω μέρος. Θα το χωρίσω έτσι. Είδατε, εδώ είναι η γραμμή η μία, στο πω γραμμή ρεγλάν. Εδώ είναι η άλλη και από τα πλάγια είναι 3 και 4. Εδώ θα θέλω πολύ την προσοχή σας. Έτσι, είδατε, αυτό είναι η αρχή και το τέλος, το πίσω μέρος θα είναι. Και εδώ θα είναι τα αυτάκια της γατούλας. Εδώ εμένα μου περίσσεψε μόνο αυτό. Μόνο αυτό νομίζω δεν θα μου φτάσει. Γι' αυτό καλό είναι όταν αγοράζετε κάτι να αγοράζετε μπόλικο. Έχω ακόμα βέβαια μια κούκλα. Αν δεν μου φτάσει αυτό θα συμπληρώσω και από εκεί. Εδώ τώρα θέλω πάρα πολύ την προσοχή σας. Είδατε πως χώρισα εδώ πέρα το σκουφάκι μου. Εδώ γιατί άφησα εγώ 2 θηλιές γραμμή και έκανα πριν από αυτές τις θηλιές μειώσεις, ώστε εδώ οι 2 θηλιές αυτές να μου μείνουν σαν γραμμή. Τι κάνω τώρα εδώ πέρα. Εδώ ακριβώς, δεν ξέρω αν σας φαίνεται, είναι η μία και η 2. Μία γραμμή, 2 γραμμές. Φαίνεται καλύτερα. Είπαμε, είναι η μία γραμμή και η άλλη γραμμή. Εδώ η μία και οι 2 θα πάμε, βλέπετε εδώ, από το μέσα τυχάκι, τι η μία γραμμή, τι η άλλη γραμμή, θα πάμε από το μέσα τυχάκι, δηλαδή αυτά εδώ πέρα, αυτά εδώ πέρα, αυτά εδώ πέρα, αυτή η πλεξούδα δηλαδή η μέσα η κεντρική, θα πάμε και θα σηκώσουμε θηλιές. Θα μετρήσουμε όμως 6 θηλιές από πάνω, 6, 7, δεν μετράω από εδώ, θα μετρήσω κατευθείαν από εδώ. Βλέπετε εδώ είναι η τρύπα. Αυτό εδώ είναι που κλείσαμε οι θηλιές. Εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ θα ξεκινήσουμε. Ωραία. Και θα πάμε πρώτα αυτή τη μεριά, μετά αυτή τη μεριά. Εδώ, βλέπετε, θα ξεκινήσω και θα σηκώσω 12 θηλιές. Παίρνω το νηματάκι μου, αφήνω ένα κομμάτι και πάμε. 1, έτσι, εδώ το επόμενο, 2, 3, 4, θα βλέπουμε κιόλας, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ωραία, τα σήκωσα. Παίρνω την άλλη βελονίτσα μου και τα περνάω.
περνάω έτσι όπως είναι. Λοιπόν, γυρνάω και τι σας έχω πει? Να, αυτή εδώ η αλυσίδα βλέπετε? Θα σηκώσω τώρα και από εδώ. Έτσι, χτυπάει μαζί. Εδώ μπορείτε, αν θέλετε, να χρησιμοποιήσετε και τσιγκελάκι, βελονάκι. 1, 2, 3, 4. Μην μου φύγει τίποτα. Όχι, μου έφυγε. 4. 5. 6. Για μισό λεπτό. 6. 7. Εδώ λίγο κάτι πήραξα. 7. Σωστά. Ωραία αυτά. 8. 9. 'Δυσκολεύομαι φυσικά γιατί έχω και την κάμερα μπροστά. Και 11. Και 12. Και βρω τη 12, τη βρήκα. Χάσα και 10 είπαμε και 12. Εδώ θα χρειαζόμουν ένα βελονάκι. Αλλά εντάξει, τα κατάφερα. Ωραία. Τώρα πάλι θα περάσω αυτές τις ηλιές σε αυτή τη βελόνα και θα ξεκινήσουμε. Εγώ αν είχα τώρα βελόνες λίγο πιο μικρές από αυτές θα τις χρησιμοποιούσα. Αυτή η συγκεκριμένη είναι πολύ μικρή και αυτές είναι αρκετά μεγάλες. Λοιπόν, πάμε. Παίρνω και τη τρίτη μου βελόνα και ξεκινάμε. Γυρνάμε πάλι εδώ και πάμε και πλέκουμε την πρώτη μας σειρά. Πρώτη μας σειρά είναι την πλέκουμε όλη με την καλή. Πλέκουμε. Βλέπετε από το έξω τυχάκι παίρνω. Γιατί καμιά φορά έτσι πως σηκώνουμε τις θηλιές, τις γυρνάμε σε άλλη. Λοιπόν, και έτσι πλέκουμε όλη τη σειρά. Τελειώσαμε. Αυτή η βελόνα που μας ελευθερώθηκε, πάμε, γυρνάμε
από αυτή τη μεριά και ξανά πλέκουμε. Ξανά πλέκουμε. Ξανά πλέκουμε. Με την καλή, η πρώτη σειρά είναι κανονική, δεν έχει καμία αλλαγή. Τη δεύτερη σειρά και μετά θα ξεκινήσουμε τις μειώσεις. Ορίστε. Η πρώτη μας σειρά. Πάμε για τη δεύτερη. Εδώ ξεκινάμε. Αυτό είναι το νηματάκι. Την πρώτη θηλιά τη βγάζουμε. Τη δεύτερη την πλέκουμε. Και την πρώτη την περνάμε πάνω από τη δεύτερη. Εδώ. Μετά κανονικά. Χωρίς καμία αλλαγή. Αφήνουμε τα τελευταία δύο. Εδώ. Αφήσαμε τα τελευταία δύο και από εδώ πάμε και πλέκουμε και τα δύο μαζί. Ορίστε. Πρώτη μας μείωση. Γυρνάμε και ξανά. Την πρώτη θηλιά τη βγάζουμε, τη δεύτερη την πλέκουμε, την πρώτη την περνάμε πάνω από τη δεύτερη και ξανά. Αφήνουμε τις δύο τελευταίες. Τις δύο τελευταίες τις πλέκουμε μαζί. Ορίστε. Πρώτη μας μείωση. Ακόμα μια φορά θα σας το δείξω, μετά μόνοι σας. Λοιπόν, είπαμε, ξεκινάμε. Την πρώτη, τη θηλιά, τη βγάζουμε άπλεκη, τη δεύτερη την πλέκουμε, την πρώτη την περνάμε από πάνω. Αφήνουμε δύο τελευταία θηλιές. Οι δύο τελευταίες θηλιές εδώ μαζί. Ξανά. Την πρώτη τη βγάζουμε, τη δεύτερη την μπλέκουμε, περνάμε την πρώτη πάνω από τη δεύτερη και αφήνουμε στο τέλος δύο θηλιές που θα τα μπλέξουμε και τα δύο μαζί. Αυτό θα κάνετε τώρα σε κάθε σειρά. Τώρα, εγώ εδώ σήκωσα 12 θηλιές. Εσείς αν θέλετε και πλέξετε με πιο λεπτό νηματάκι, πιο μικρές βελόνες, κάντε 14 θηλιές. Λοιπόν, θα το πλέξετε τώρα μόνοι σας, σας έδειξα, μέχρι να μείνουν από 2 θηλιές σε κάθε μας βελόνα. Εδώ που μου έμειναν 4 θηλιές, είπαμε. Πρώτη βγάζω, δεύτερη πλέκω, περνάμε από πάνω και καπάκι και τα δύο εδώ μαζί. Έτσι. Ορίστε. Μου έμειναν 2 εδώ και 2 εδώ. Τώρα παίρνω το ψαλιδάκι μου, ξανά κόβω το νηματάκι μου. Εδώ αρκετούτσικο αφήνω. Τη βελονίτσα μου. Και εδώ ξανά περνάω μέσα από τις θηλιές. Ξανά μέσα από τις θηλιές. Περνάω εδώ μέσα και δείτε τι κάνω. Βλέπετε. Περνάω εδώ.
τραβάω όλα τα νηματάκια μου. Είδατε? Και ξανά εδώ και το περνάω τέρμα κάτω. Αφήνω το νηματάκι μου, τραβάω λίγο εδώ και εδώ το κόβω. Τραβάω και εξαφανίστηκε. Τώρα πέρασα και αυτό το νηματάκι μου, τραβάω και εδώ ενδιάμεσα, έτσι, το περνάω λίγο εδώ, σφίγγω και εδώ ξανά και τέλος. Ορίστε. Ορίστε το αυτάκι μας, το σκουφάκι μας. Αυτό είναι το πίσω, αυτό είναι το μπροστά. Σας είπα, αν θέλετε μπορείτε να σηκώσετε 14 στήλες, 16 και μπορείτε να πλέξετε 2 σειρές χωρίς μειώσεις και στη τρίτη να ξεκινήσετε μειώσεις, όπως θέλετε. Εγώ συγκεκριμένα το έκανα αυτό εδώ πέρα για να έχω μικρό αυτάκι και όμορφο. Το ίδιο θα κάνω και από αυτή τη μεριά, μετά θα κρύψω εδώ το νηματάκι μου για να ξέρω που είναι μπρος και πίσω και θα είναι έτοιμο. Δείτε τώρα μια ωραία γατούλα. Εδώ τώρα αν θέλετε μπορείτε ένα φιωγκάκι, ένα κοκαλάκι, κάτι, ένα λουλουδάκι να βάλετε σαν κοκαλάκι. Ελπίζω να καταλάβατε και να πλέξετε μαζί με αυτό εδώ το όμορφο σκουφάκι. Εδώ τώρα αν θέλετε μπορείτε να πλέξετε και με γύρισμα. Εδώ πέρα δεν σας μέτρησα πόσο βγήκε μέχρι 20 εκατοστά ακριβώς, μέχρι από εδώ πάνω την κορυφή μέχρι και εδώ κάτω το λαστιχάκι. Είναι 20 εκατοστά. Τώρα αν θέλετε εσείς πιο μεγάλο θα πλέξετε παραπάνω. Εμένα τελικά μου έμεινε από αυτό το νηματάκι και για τα αυτάκια. Σας είπα για τα αυτάκια, θέλετε πιο μεγάλα, θέλετε σε άλλο χρώμα να κάνετε τα αυτάκια, επίσης μπορείτε. Αυτά λοιπόν, θα χαρώ πολύ να μου γράψετε και τα σχόλιά σας. Τώρα εγώ πλέκω κυκλικά. Εσείς τώρα με ίσχυες βελόνες, αν θέλετε μπρος πίσω να πλέξετε και μπορείτε, καλά θα κάνετε. Εγώ σας δείχνω πώς πλέκω κυκλικά το συγκεκριμένο σκουφάκι. Δεν το πλέκω με ίσχυες βελόνες. Για να σας δείξω και με ίσχυες βελόνες. Τώρα θα πάω να καλύψω και αυτό το νηματάκι μου. Σας έχω δείξει και σε άλλα βιντεάκια. Το περάσω εδώ ανάμεσα σε αυτές εδώ τις στυλιές και τελείωσε.